Σήμερα να μιλήσουμε για τα κρακελέ. Θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω τη διαφορά του κρακελέ ενός συστατικού που είναι αυτό το αποτέλεσμα και το κρακελέ δύο συστατικών, αυτό, που είναι αυτό το αποτέλεσμα. Έχει μεγάλη διαφορά και στο αποτέλεσμα, στην εικόνα, αλλά και στον τρόπο όπως το χρησιμοποιούμε. Πάρα πολλοί έχουμε πρόβλημα με αυτό να ξεχωρίζουμε αν κάτι είναι φτιαγμένο με το κρακελέ δύο συστατικών ή ενός συστατικού. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα να ξέρετε πως το κρακελέ ενός συστατικού πάντα θα είναι σε ένα μπουκαλάκι. Ένα μπουκαλάκι, ένα υλικό. Και το κρακελέ δύο συστατικών είναι ζευγαράκια. Και συνήθως στη συσκευασία αναγράφεται το step 1 και στο step 2. Ωραία. Η διαφορά ανάμεσα από τα δύο κρακελέ είναι επίσης που το κρακελέ δύο συστατικών, αυτό που θα σας δείξω σήμερα στην πράξη πως γίνεται πάντα πάνω από την εικόνα, δηλαδή τελειώνουμε το έργο μας και κάνουμε το κρακελέ ή έχουμε κάποιο έπιπλο στο σπίτι και θέλουμε να το κρακελάρουμε και σε ένα παλιό έπιπλο. Δεν χρειάζεται κάποια προετοιμασία. Το κρακελέ δύο συστατικών μπαίνει σε όλες τις επιφάνειες χωρίς καμία προετοιμασία. Οπότε ό,τι σας αρέσει μπορείτε να το κρακελάρετε. Λοιπόν, όμως το κρακελέ ενός συστατικού που έχουμε ένα μπουκαλάκι, το κρακελέ δουλεύει με ακριλικά χρώματα. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ακριλικά χρώματα για να φανούν τα ραγίσματα. Ή το λένε κρακελέ ενός συστατικού, ή κρακελέ σάντουιτς, ή κρακελέ δύο χρωμάτων. Βλέπετε εδώ σκάει το χρώμα και φαίνεται η επιφάνεια από κάτω. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχω χρησιμοποιήσει το πρώτο χρώμα και φαίνεται το μέταλλο. Έτσι. Και κολλάμε μετά από πάνω την εικόνα. Έτσι. Εδώ όμως κολλήσαμε την εικόνα και κάναμε το κρακελέ. Αυτή είναι η διαφορά τους. Το κρακελέ δύο συστατικών είναι διάφανο. Λοιπόν, έχω προτιμάσει ήδη ένα κουτάκι για να μην αργούμε. Να τα βάλω αυτά λίγο στην ακρούλα. Δεν μας χρειάζονται. Λοιπόν, κοιτάξτε. Είναι ένα κουτί που έχω κάνει δεκουπάζ. Ό,τι έχω κάνει. Κόλλησα χαρτοπετσέτα, αλλά δεν έχει σημασία. Θα σας δείξω πώς θα το κρακελάρουμε το έτοιμο κουτί. Μπορείτε να βρείτε και εσείς κάποια παλιά σας έργα ή κάτι που επίσης αγοράσατε και θέλετε να το κρακελάρετε. Λοιπόν, εδώ έχω κολλήσει χαρτοπετσέτα, έχω βερνικώσει. Είναι πολύ καλό να βερνικώνουμε τις επιφάνειες που θέλουμε να κρακελάρουμε με κρακελέ δύο συστατικών, γιατί ομοιόμορφα απορροφάει το υλικό η επιφάνεια. Δεν απορροφάει κάπου περισσότερα, κάπου λιγότερα. Οπότε βερνικώνουμε την επιφάνεια πριν να την κρακελάρουμε. Δεν είναι απαραίτητο όμως, αλλά είναι καλό. Και συνεχίζουμε. Κοιτάξτε, εδώ έχω περάσει το step 1 από το κρακελέ δύο συστατικών. Το κρακελέ συγκεκριμένο που χρησιμοποίησα λέγεται, είναι αυτό το κρακελέ. Μ' αρέσει γιατί κάνει ωραία ραγίσματα. Το step 1 και στο step 2. Πολύ σημαντικό είναι το πινέλο που χρησιμοποιούμε για να απλώσουμε κρακελέ. Αυτό είναι ένα σχετικά ακριβό πινέλο και ένα φτηνό πινέλο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα δύο πινέλα. Απλά να έχουν καθαρή και μαλακή τρίχα. Αν το πινέλο είναι καθαρό και είναι σκληρή τρίχα, κάνει ραγίσματα, αφήνει τα πινελιά και δεν είναι ωραίο το κρακελέ. Δηλαδή τα ραγίσματα που αφήνει, οι πινελιές που αφήνει το υλικό, εμποδίζουν τα ραγίσματα να γίνουν ομοιόμορφα και σταματάνε κάπου που δεν πρέπει, ας πούμε. Λοιπόν, να χρησιμοποιήσω το φτηνότερο πινελό. Λοιπόν, απλά είναι καθαρό και μαλακό. Θα πάρουμε το step 1, αυτά τα βάζω στην ακρούλα. Ωραία. Και θα περάσουμε μια ομοιόμορφη στρώση. Στέφανε. Εδώ. Θα ξεκινήσουμε από εδώ. Από το πίσω μέρος εδώ. Σημασία είναι να είναι ομοιόμορφη στρώση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ ποσότητα. Έτσι ώστε να μπορέσω να το... Τώρα κοιτάξτε καλά. Δεν πατάω πολύ το πινέλο. Το κρατάω σχεδόν οριζόντια. Ναι. Και απλώνω το κρακελέ. Όσο πιο παχιά στρώση, τόσο πιο βαθιά
και μεγαλύτερα τα ματάκια είναι που κάνει το κρακελέ. Όμως να προσέχετε, η κίνηση του πινέλου τώρα, σαν αυτό που κάνω εγώ, μπορεί να σας δημιουργήσει ραγίσματα στις άκρες του κουτιού πολύ κάθετα. Οπότε αν δεν θέλετε να έχετε τέτοιο εφέ, να μην το κάνετε όπως εγώ, ας πούμε να ξεκινήσετε από εδώ και να απλώνετε μια έτσι, μια έτσι. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να είναι ομοιόμορφα και αρκετή ποσότητα. Γιατί αν είναι λίγο το υλικό και δεν είναι βαθιά αρκετά τα ραγίσματα, το υλικό που γεμίζουμε τα ραγίσματα μετά, πατίνα ή πορπορινά, θα το πούμε αργότερα, δεν μπορεί να σταθεί μέσα στο ράγισμα, γιατί είναι πάρα πολύ ρηχό. Οπότε, καλό είναι ωραία ποσότητα, έτσι ώστε να γίνουν και όμορφα ραγίσματα. Τώρα εγώ έβαλα αρκετά, πολύ. Αν θα ήταν η επιφάνεια κάθετη, δεν θα μπορούσα να βάλω τόση ποσότητα, αλλά επειδή είναι... ανάποδα το είπα. Αν θα ήταν οριζόντια, δεν θα μπορούσα να βάλω, όχι. Αν θα ήταν κάθετη, δεν θα μπορούσα να βάλω πολύ. Αλλά επειδή είναι οριζόντια, μπορούμε να βάλουμε περισσότερα. Στη φλάτη επιφάνειες, με λίγα λόγια, στη φλάτη επιφάνειες βάζουμε πιο πολύ ποσότητα. Αλλά στις κάθετες που είναι έτσι, κάποιο βάζο ή μπουκάλι, δεν μπορείτε να βάλετε τόση πολύ ποσότητα. Λοιπόν, όσο περισσότερο τόσο αργεί να στεγνώσει, πειράζει και η θερμοκρασία, ας πούμε. Αν έχει πολύ υγρασία και κάνει ζέστη, είναι ωραίο. Δίνονται μεγάλα ραγίσματα και πολλά. Αλλά άμα κάνει κρύο, αργούν να σκάσουν. Μπορεί να χρειαστεί, ας πούμε, να περιμένουμε ολόκληρο 24ωρο. Αλλά θα δείξει, θα κάνει κάποια ραγίσματα. Αλλά μην χρησιμοποιήσετε πιστολάκια για μαλλιά. Κάνουν πολύ γρήγορα και πολλά μικρά ραγισματάκια. Μπορεί να σας αρέσει σε κάποιον. Εμένα δεν μου αρέσει, οπότε δεν χρησιμοποιώ πιστολάκια. Κοιτάξτε το αποτέλεσμα. Έτσι, λία. Όσο πιο λία γίνεται. Τέλεια. Λοιπόν, πριν να ξεκινήσουμε να σας δείχνουμε το κρακελέ, έχω προετοιμάσει μια πλευρά του κουτιού, ήδη με το πρώτο step και έχει στεγνώσει. Είναι αυτή, λίγο γυαλίζει, λίγο γυαλίζει. Έχει στεγνώσει, δεν μπορώ να την ακουμπήσω και δεν κολλάει. Τώρα είναι λίγο γκαλαχτερή. Όταν διαφανίσει σαν αυτή η πλευρά, σημαίνει πως έχει στεγνώσει. Οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε στο step 2. Ορίστε. Στο step 2. Θα πάρουμε άλλο πινελάκι, πάλι στεγνό και καθαρό. Ωραία. Άλλο πινελάκι, στεγνό και καθαρό. Πολύ σημαντικό αυτό είναι για να έχουμε καλό αποτέλεσμα. Λοιπόν, και το step 2. Σε μερικά κρακελέ μπορεί να, ας πούμε, σαν αυτό. Το step 1 είναι πιο παχύ-ρευστό και το step 2 είναι πιο ρευστό και διαφανίζει. Εδώ επίσης το step 1 είναι πιο παχύ-ρευστό και πιο ρευστό είναι το step 2. Συνήθως το step 2 είναι πιο ρευστό και απλώνεται λίγο καλύτερα το πρώτο step. Οι εταιρείες βγάζουν πάρα πολλά κρακελέ, κάθε εταιρεία έχει τα δικά της, αλλά όλα τα κρακελέ χρησιμοποιούμε με τον ίδιο τρόπο. Πολύ πιο εύκολα απλώνεται το step 2 από το step 1. Υπάρχουν και κάποια άλλα κρακελέ που είναι πολύ παχύ-ρευστά και δεν απλώνονται εύκολα. Άλλοι βγάζουν ωραίο αποτέλεσμα, ας πούμε, ένα κρακελέ που είναι της εταιρείας Stamperia που λέγεται Classic, κάνει ωραία μεγάλα ραγίσματα, αλλά είναι πάρα πολύ παχύ-ρευστο. Σχεδόν δεν μυρίζουν, κάποια μυρίζουν, αυτό μυρίζει λιγάκι. Ωραία. Το ίδιο, αρκετή ποσότητα, τώρα φοβάμαι να μην μου στάξει αυτό που έκανα από αυτή την πλευρά.
αρκετή ποσότητα για να γίνουν ωραία αραγγίσματα. Και κάτι άλλο, δεν κουράζουμε πολύ το κρακελέ, δεν του πάμε πέρα τότε, γιατί όταν βγει το υλικό από τη συσκευασία, λόγω του οξυγόνου γίνεται πιο παχύρευστο. Και αντί να απλώνουμε καλύτερα, γίνονται περισσότερες πινελιές. Οπότε γρήγορα, όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Κάτσε τώρα, δεν θέλω να βάλω πάρα πολύ ποσότητα, γιατί δεν θέλω να μου στάξει το διπλανό που έχω κάνει. Αυτό το συγκεκριμένο κρακελέ το επίλεξα γιατί στεγνώνει σχετικά γρήγορα. Ορίστε, τέλειωσα. Ωραία, να το κάνω λίγο έτσι. Και θα μπορέσουμε να δούμε τα ραγίσματα. Step 1. Εδώ είχαμε, ξαναλέω δηλαδή, ήδη έχουμε βάλει το step 1, έχει στεγνώσει και βάλαμε το step 2. Και σε κανένα μισή ωρίτσα, εξαρτάται από το είδος του κρακελέ. Κάθε κρακελέ σκάει με διαφορετικό χρόνο, αλλά εξαρτάται και από το καιρό. Αν κάνει ζέστα, αν έχει υγρασία, αν είναι χειμώνας και καλοκαίρι. Οπότε δεν μπορώ να πω, ας πούμε, πως αυτό το κρακελέ χρειάζεται 2 ώρες, εκείνο 30 ώρες, γιατί εξαρτάται από πάρα πολλά πράγματα. Θα περιμένουμε, θα στεγνώσει και θα γεμίσουμε τα ραγίσματα. Θα τα δείτε σε εμάς λίγο. Πέρασε περίπου μισή ώρα και λίγο παραπάνω και ήδη έχουν γίνει κάποια ραγίσματα. Φαίνονται πολύ λίγο, γιατί για να γίνουν πιο φανερά πρέπει να τα γεμίσουμε. Λοιπόν, εγώ σας δείχνω τώρα από πολύ κοντά τα ραγίσματα, είναι διάφανα, δεν φαίνονται, αλλά βλέπετε έτσι κάποιες σαν ραγίσματα και έτσι φαίνεται. Ωραία, αυτό. Λοιπόν, τώρα θα γεμίσουμε τα ραγίσματα, τα διάφανα, για να γίνουν πιο φανερά. Λοιπόν, κοιτάξτε, υπάρχουν διάφορα υλικά που γεμίζουμε τα διάφανα ραγίσματα που σας έδειξα πριν. Το καλύτερο βασικά είναι ό,τι σας άρεσε. Εμένα μου άρεσε η πορπορίντα που είναι μεταλλική σκόνη και βγαίνει σε διάφορα χρώματα. Χρυσό, ασήμι, μπρούτζο. Και το δεύτερο είναι πατίνα. Είναι υγρή πατίνα σε κάθε χρώμα εδώ. Έχει και πράσινο και μπλε και κόκκινο. Λοιπόν, όμως η πατίνα χρωματίζει την επιφάνεια περισσότερο από την πορπορίνια. Κάνει όλη την επιφάνεια καφέ. Και εγώ δεν θέλω τώρα να καφετήσω το κουτί μου. Για αυτό θα χρησιμοποιήσω την πορπορίνα για να γίνουν πιο διακριτικά τα ραγίσματα. Είναι πολύ, το μοτίβο ήδη από μόνο του έχει αρκετό σχέδιο, έχει και γράμματα και φύλλα κτλ. Λοιπόν, παίρνετε ένα σφουγγαράκι, ένα πινέλο σφουγγαράκι και στάζετε πάνω στην επιφάνεια τη σκόνη. Με κυκλικές κινήσεις, κυκλικές για να μπαίνει στο ράγισμα από κάθε πλευρά. Αργά, έτσι να επιμένουμε. Ωραίο είναι, έτσι διακριτικό. Η πατίνα θα μου το χρωμάτιζε πολύ περισσότερο. Και όχι μόνο τα ραγίσματα και την υπόλοιπη επιφάνεια. Έτσι η πορπορίνα μένει μόνο στα ραγίσματα και δεν χρωματίζει ιδιαίτερα την υπόλοιπη επιφάνεια. Χρησιμοποιούμε πάρα πολύ λίγη ποσότητα. Πολύ λίγη ποσότητα, ορίστε. Μεταφέρουμε αυτό που μας μένει πιο κάτω και έτσι με πάρα πολύ λίγο γεμίζουμε όλη την επιφάνεια. Okay. Μόλις το κάνω αυτό, μόλις γεμίσω τα ραγίσματα, θα πρέπει να σκουπίσω λίγο αυτό το περίσσευμα που θα έχουμε στην επιφάνεια και οπωσδήποτε πρέπει να βερνικώσουμε την επιφάνεια. Και εδώ στα περισσότερα, βασικά σε όλα τα κελέ 2 συστατικών, το βερνίκι που πρέπει να χρησιμοποιήσετε πρέπει να είναι με βάση νεύτη ή ινόπτευμα. Αν βάλετε βερνίκι με βάση νερού ή κατά λάθος να στάξει λίγο νερό ή το πιάσετε με ιδρωμένα δάχτυλα, θα αφήσει τάπα. Οπότε, μην αφήνετε για πολύ καιρό αβερνικωτά τα πράγματά σας. Λοιπόν, αυτό που περισσεύει, κοιτάξτε, έχει περισσέψει αρκετό. Θα το ρίξω μέσα στο κουτάκι πάλι, γιατί η ποσότητα που είναι μέσα είναι λίγη και εμένα μου χύθηκε λίγο. Ωραία. Τώρα με ένα καθαρό πανάκι ή χαρτί μπορούμε να το σκουπίσουμε. Και εγώ έτσι με το σφουγγαράκι μια χαρά το σκουπίζω. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πώς φανερωθήκανε τα ραγίσματα.
Κοιτάξτε. Εκεί που δεν φαινόταν σχεδόν καθόλου. Πολλές φορές έχω ακούσει να έρχεται κάποιος και να μου λέει έχω κάνει όλα έτσι όπως πρέπει, όπως μου είπατε, αλλά δεν έχει σκάσει. Και κοιτάω το έργο και δεν είναι πως δεν έχει σκάσει, απλά είναι διάφορα τα ραγίσματα και δεν φαίνονται. Πρέπει να τα γεμίσουμε με κάποιο υλικό ή πατίνα ή πορπορίνα για να γίνουν πιο φανερά. Λοιπόν, οπότε βερνικώνουμε και τελειώσαμε. Ευχαριστώ πολύ.